Λέει εδώ, ιδιωτικός δρόμος, private road. Συνεχίζουμε. Που είναι private, πρέπει να μπούμε. Είμαστε εδώ μαζί με τον Γιώργο και τη Σοφία. Γεια! Η γνωστή Σοφία από το κανάλι του Fitter, βοηθός YouTuber. Και ο γνωστός Γιώργος Μπρουσταλεράκιας, από τον Brawl Star. Γιώργο, Ναι. προχωράμε και πού πάμε? Στην παραλία Γιάννη στο σπιτάκι. Ναι. Και θα πάμε εκεί για να σας τραβήξουμε πολύ ωραία πλάνα. Ωραία. Πώς σας φαίνεται η Λευκάδα μας τη στιγμή? Πολύ ωραία. Τέλεια. Σου αρέσει? Τι σου αρέσει πιο πολύ στη Λευκάδα? Μου αρέσει πιο πολύ οι παραλίες. Παραλίες, το χρώμα της θάλασσας. Ναι. Εσένα Σοφία? Και εμένα αυτό μου αρέσει. Σήμερα είδαμε στην παραλία πάρα πολύ ωραία χρώματα, αν και έχει κύμα και αέρα. Ήταν πάρα πολύ, έχει πολύ ωραίες παραλίες εδώ. Και τώρα θα πάμε στο τέλος της παραλίας του Αγιάννη για να δούμε το γνωστό σπιτάκι που είναι πάρα πολύ ωραία και να δούμε και το μέρος που κάθε χρόνο το 15 Αύγουστο τι κάνουμε? Βουτάμε από το βράχο. Τέλεια. Οπότε προχωράμε. Εδώ βλέπω μέσα στο δάσος έχουν εκτεθεί και κάτι καινούργια σπίτια βλέπω εδώ. Όταν βουτήξουμε το 15 Αύγουστο θα σας τραβήξουμε και από εκεί πλάνα. Βέβαια. Συνεχίζουμε, προχωράμε. Θα φτάσουμε εδώ στην παραλία του Αγιάννη στο τέρμα που είναι και το εκκλησάκι του Αγιάννη. Εμείς θα πάμε στο σπιτάκι που είναι παλιό παρατηρητήριο. Και από εκεί θα είναι τέλεια η θέα. Σοφία. Αμέ. Οπ. Μας κόλλησε στο δέντρο. Ναι. Γιατί έχουμε πολύ ψηλό κοντάρι και πολύ ψηλή κάμερα. Και είναι πολύ ωραία. Προχωράμε. Φτάνουμε σχεδόν. Είμαστε μέσα στο μονοπάτι, παύλα δρόμο. Στην αρχή λέει αδιέξοδο, αλλά συνεχίζουμε κανονικά εμείς. Πολλά άτομα το κάνουν αυτό, έτσι. Πολλά άτομα το κάνουν αυτό. Συνήθως όλοι οι πολίτες εδώ Στο πέρα. τέλος και θα δει. Γιώργο. Γιώργο, μην το πιάνεις αυτό, γιατί θα ακούγεται πρώτος το μικροφωνάκι. Λοιπόν, πάμε, προχωράμε. Εδώ από κάτω είναι το εκκλησάκι του Αγιάννη, φαίνεται ήδη το καμπαναριό εδώ. Θα σας το δείξουμε και αυτό φυσικά. Εδώ βλέπουμε κάποιους τουρίστες που συνεχίζουν πάνω από κάτω δρομάκι. Εμείς θα πάμε από το πάνω βέβαια, να σας δείξουμε. Πάμε από το πάνω δρομάκι. Ναι, να σας δείξουμε όλη τη διαδρομή από πάνω. Ήδη βλέπουμε τη θάλασσα, έχει λίγο κυματάκι σήμερα. Ναι. Τώρα το απόγευμα είναι λίγο πιο... έχει πιο πολύ αέρα και πιο πολλά κύματα, αλλά και το πρωί ήταν πολύ ωραία. Και τώρα βέβαια είναι αυτά. Για τα kitesurf δεν είπαμε. Για πες για τα kitesurf, Γιώργο. Ότι έχουν πάρα πολλά εδώ πέρα στην πώς το λένε, στη Λευκάδα και Ειδικά σε αυτή την παραλία του Αγιάννη. και κάνουν συνήθως τα περισσότερα άτομα της Λευκάδας. Ναι, Και- είναι και πολύ ξένοι, Ιταλοί, Και είναι πολύ ωραία εδώ τα kitesurf και έχουν όλοι πάρα πολλά kitesurf και κάνει και ο θείος μας. Για να δούμε. Σε αυτή την παραλία συγκεκριμένα έχουν πάρα πολλά άτομα, απλά αυτή τη στιγμή δεν έχει πολύ καλό καιρό, γι' αυτό δεν βλέπετε και πολλά. Άμα δείξετε, μπαμπά δείξει από εκεί, έχει μερικά. Ναι, φαίνεται. Εδώ είναι κάποιος κόσμος και το βλέπεις και άλλοι βγάζουν φωτογραφίες και είναι και ένας γάμος. Είδες που είχαμε και ένα γάμο. Ναι. Πολύ ωραία. Κάτω στο κλεισάκι και τώρα τους τραβάνε φωτογραφίες. Εδώ είμαστε. Στο κλεισάκι γίνονται πάρα πολλοί γάμοι και τέτοια. Πάμε να κατέβουμε λίγο από εδώ. Κοίταξε το μας βάλει η Ελεάνα. Εντάξει, προσεκτικά θα κατέβουμε.
Και ο μπαμπάς του. Πάμε. Εδώ. Αυτή η γατούλα είναι πολύ όμορφη. Να πω και κάτι άλλο. Στο εκκλησάκι είχαμε πετύχει μια μαμά και ένα μωρό γατάκι και το είχαμε ταΐσει μια μέρα. Θα πάμε από κάτω. Ναι, θα σας δείξουμε και το εκκλησάκι και άμα είναι εκεί θα σας τα δείξουμε κιόλας. Εδώ είναι ο βράχος που σας λέμε για τις βουτιές. Είναι πολύ ωραίος. Γιώργο, πρόσεχε, ναι. Εδώ είναι ο βράχος και όπως σας είπαμε κάθε 15 Αύγουστο πηγαίνουμε και κάνουμε οικογενειακά τις βουτιές μας. Και εδώ υπάρχει μια μικρή παραλιούλα. Και εδώ προχωράμε, από κάτω βλέπετε την παραλία όπου θα πάμε από εκεί. Είναι ο δρόμος, όπως βλέπετε. Πάλι εδώ η γατούλα. Να δούμε αν θα βρούμε και τις φίλες της που σας είπαμε. Η Λευκάδα έχει πολύ ωραίες παραλίες και σε επόμενα βίντεο θα σας δείξουμε και τις υπόλοιπες. Ή απλά θα αναλύσουμε να κάνουμε εξερεύνηση το μέρος. Γενικά θα βλέπετε πολλά βιντεάκια από εδώ, γιατί θα μείνουμε αρκετό καιρό. Να πάμε από πάνω να μην έχουν φωτογράφηση τώρα. Ναι. Χεράκι. Εδώ είναι λίγο δύσκολο να ανεβείς, διότι δεν έχει μόνο σκαλιά. Έχει σκαλάκι μια πέτρα, αλλά τη βγάλαμε. Ναι. Για να πηγαίνουμε από κάτω. Αλλά εμείς είμαστε... Εδώ όπως βλέπετε είναι το δρομάκι για να... και πάμε από πάνω πάλι. Εδώ είναι για να... το δρομάκι το από κάτω. Θα μπορούσαμε να έχουμε πάει εκεί. Αλλά έχουν τη φωτογράφηση του γάμου της οι άνθρωποι και... Θα κατέβουμε τώρα από τον δρόμο αυτόν που φαίνεται κάτω για να κάνουμε το γύρο και να γυρίσουμε σπίτι. Θα σας δείξουμε και το εκκλησάκι του Αγιάννη. Και αργά να πάω. Να κάνουμε το βιντεάκι. Ο Γιώργος τι άλλο έχει να μας πει εδώ για αυτό το δρομάκι? Ότι μου αρέσει λίγο καθώς... Λίγο ή πολύ? Εντάξει, όχι και... δεν τρελαίναμε. Ναι. Αλλά μου αρέσει δεν λίγο. Είναι και Brawl Stars ή Minecraft. Δεν είναι και εντάξει, αλλά μου αρέσει λίγο το χρώμα εδώ πέρα. Το χρώμα σου αρέσει? Να στη θάλασσα ένα είσαι. Το χρώμα της θάλασσας ή το χρώμα που βλέπουμε εδώ στα δέντρα και στο δρόμο? Το χρώμα που βλέπουμε στα δέντρα. Κοίτα πόσο πράσινο είναι αυτό. Είναι πολύ πράσινο, Ναι, τώρα... Τώρα γιατί είναι λίγο απότομα εδώ τα σκαλάκια, να πάμε προς το εκκλησάκι. Όπως σας είπαμε, εδώ είχαμε δει κάποια μικρά γατάκια και τα είχαμε ταΐσει. Ναι, εκεί ήτανε. Απλά τώρα... Ναι.
Μπορεί να τα έχουν πάρει και σε κάποιο σπίτι, δεν ξέρουμε. Και εδώ βλέπετε την εκκλησία, το εκκλησάκι του Αγιάννη. Από εκεί πήρε το όνομά της και η παραλία, όπως βλέπετε. Να, εδώ είναι. Αφήστε το μέρος, λέει, όσο όμορφο το βρήκατε, χωρίς σκουπίδια. Γι' αυτό να πετάτε τα σκουπίδια σας και να μην, στον κάδο και στον κάδο απορριμμάτων και να μην τα πετάτε στον δρόμο και να πάνε στη θάλασσα. Δεν είναι ωραίο αυτό. Εδώ έχει και ράμπα. Εδώ έχει και ράμπα και σκαλάκια, εάν έχετε κάποιο καροτσάκι και να κατεβείτε με τα πόδια. Θα τραβήξουμε και μερικά πλάνα στην παραλία και θα τελειώσει αυτό το vlog. Γιατί είναι πολύ άλλο. Και δεν θα φαίνεται και πολύ καλά τώρα τα πράγματα. Θα βάλει τα... Την επόμενη φορά όμως θα είμαστε πιο προετοιμασμένοι. Αυτή τη φορά είναι η πρώτη μας φορά που κάνουμε βίντεο με τη φωνή και γι' αυτό δεν ήμασταν και τόσο οργανωμένοι. Δεν ξέραμε ότι θα έχει τόσο πολύ αέρα που δεν θα ακουγόμαστε κιόλας, αλλά θα σας τραβήξουμε μερικά πλάνα στην παραλία και